Σας έχει το όνομα του Κυρίου μας αδερφή, τον ευχαριστούμε για τον λόγο του. Θα ήθελα και εγώ να διαβάσουμε μέσα από το λόγο του Θεού, από την Παλαιά Διαθήκη θα διαβάσω. Στο Σαμουήλ Β, στο Ζ, κεφάλαιο 304 σελίδα από τις γραφές που έχουμε μπροστά μας. Στο 11 εδάφιο διαβάζω. Μιλάει ο Νάθαν ο προφήτης και λέει τα λόγια του Κυρίου. Ο Κύριος προσέτει, αναγγέλει προσέ, ότι ο Κύριος θέλει οικοδομήσει, οίκονησε. Αφού πληρωθώσει η ημέρα σου και κοιμηθείς μετά των πατέρων σου, θέλει να στήσει μετά σε το σπέρμα σου, το οποίον θέλει εξέλθει από τον σπλάχνον σου και θέλει στερεώσει τη βασιλεία αυτού. Αυτός θέλει οικοδομήσει οίκονη στο όνομά μου και θέλει στερεώσει το θρόνο της βασιλείας αυτού έως αιώνος. Εγώ θέλω είστε εις αυτόν πατήρ και αυτός θέλει είστε εις εμέ Υιός. Εάν πράξει ανομία, θέλω σοφρονήσει αυτόν εν ράβδο ανδρών και διαμαστιγώσεων ιών ανθρώπων. Το έλεος μου όμως δεν θέλει αφαιρεθεί από αυτού, ως αφήρεσα αυτό από του Σαούλ, τον οποίον εξέβαλον επέμπροσθέν σου. Και θέλει στερεωθεί ο οίκος σου και η βασιλεία σου έμπροσθεν έως αιώνος. Ο θρόνος σου θέλει είστε στερεωμένος εις τον αιώνα. Κατά πάντα στους λόγους τούτους και καθόλην ταύτην την όραση, ούτως ελάλησε ο Νάθαν προς τον Δαβίδ. Και εισήλθον ο βασιλεύ Δαβίδ και κάθισεν ενώπιον του Κυρίου και είπε: «Τι είμαι εγώ, Κύριε, και τι ο οίκος μου, ώστε με έφερες μέχρι τούτου? Αλλά και τούτο έτη εστάθη μικρόν εις τους οφθαλμούς σου, Κύριε Θεέ. Και ελάλησας έτη περί του οίκου του δούλου σου δια μέλλον μακρόν. Και είναι ούτως ο τρόπος των ανθρώπων, δέσποτα Κύριε. Και τι δύναται να είπε πλέον ο Δαβίδ προσέ, διότι εσύ γνωρίζεις τον δούλο σου, δέσποτα Κύριε, δια τον λόγο σου και δια την καρδία σου, και την καρδία σου έπραξες πάντα ταύτα τα μεγαλεία, δια να γνωστοποιήσεις αυτά εις τον δούλο σου. Δια τούτο μέγας είσαι, Κύριε Θεέ, διότι δεν είναι όμοιός σου, ουδέ θέλει είναι Θεός εκτός σου, κατά πάντα όσα οικούσαμεν με τα ότα ημών. Και τι άλλο έθνος επί της γης είναι ως ο λαός σου, ως ο Ισραήλ, τον οποίον ο Θεός ήθελε να εξαγοράσει δια λαών εαυτού και δια να κάμει αυτών ονομαστών και να ενεργήσει υπέρ ημών πράγματα μεγάλα και θαυμαστά υπέρ της γης σου έμπροσεν του λαού σου, τον οποίον ελύτρωσας δια σε αυτών εξ Αιγύπτου, εκ των εθνών και εκ των θεών αυτών, διότι εστερέωσας εις σε αυτόν τον λαόν σου Ισραήλ, δια να είναι λαός σου εις τον αιώνα, και εσύ Κύριε έγινες Θεός αυτόν. Και τώρα, Κύριε Θεέ, τον λόγο τον οποίον ελάλησας περί του δούλου σου και περί του οίκου αυτού, ας στερεωθεί εις τον αιώνα και κάμε ως ελάλησας. Και ας μεγαλυνθεί το όνομά σου έως αιώνος, ώστε να λέγουσι, ο Κύριος των δυνάμεων είναι ο Θεός επί τον Ισραήλ. Και ο οίκος του δούλου σου, Δαβίδ, ας είναι στερεωμένος ενώπιον σου. Διότι εσύ, Κύριε των δυνάμεων, Θεέ του Ισραήλ, αποκάλυψας εις τον δούλον σου, λέγον, οίκον θέλω οικοδομήσει εισέ, δια τούτο ο δούλος σου ευρύκε την καρδίαν αυτού, ετοίμην να προσευχηθεί προσέ την προσευχήν ταύτην. Και τώρα, δέσποτα Κύριε, εσύ είσαι ο Θεός, και οι λόγοι σου θέλουσε είστε αληθινοί, και εσύ υπεσχέθης τα αγαθά τα αυτά προς τον δούλο σου. Τώρα λοιπόν ευδόκισον να ευλογήσεις τον οίκο του δούλου σου, δια να είναι ενώπιόν σου εις τον αιώνα, διότι εσύ δέσποτα Κύριε ελάλησας. Και υπό της ευλογίας σου, ας είναι ο οίκος του δούλου σου ευλογημένος εις τον αιώνα. Αμήν. Δόξα στον Κύριό μας, αδερφοί, είμαστε μακάριοι, Είμαστε μακάριοι, μας λέει ο ίδιος ο Κύριός μας έχει ονομάσει μακάριους, τυχερούς λέει ο κόσμος, γιατί απολαμβάνουμε τα μεγαλεία του Θεού. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας.
γιατί μας έχει μέσα, βάλει μέσα σε μία εκκλησία, στην αληθινή του εκκλησία, και μας τρέφει καθημερινά με το Λόγο Του. Μας ποτίζει με το Λόγο Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μας βοηθάει ώστε να περπατάμε σε αυτό τον καλό δρόμο που μας έχει δείξει ο ίδιος ο Κύριός μας, ο Ιησούς Χριστός. Να βαδίζουμε στα ίχνη του Ιησού Χριστού για να μην χαθούμε, αδερφοί. Και να μπορέσουμε να φτάσουμε στα τέλη αυτού του δρόμου που οδηγεί στη δόξα, την αιώνια, στη Βασιλεία των Ουρανών. Ευχαριστούμε για τις μέγιστες και τίμιες επαγγελίες Του. Και είναι πιστός και δίκαιος ο υπεσχεθής, και αυτά που μας υπεσχέθη είναι και μπορεί να τα τηρήσει. Δεν είναι άνθρωπος να ψευθεί, αλλά είναι ο Θεός, αδερφοί, δόξα στον Κύριό μας. Και αν εμείς μείνουμε, και αυτός θα φανεί πιστός. Αλλά υπάρχει προϋπόθεση να σταθούμε εκεί που μας έχει δείξει και μας διδάσκει ο Λόγος Του να στεκόμαστε, αδερφοί. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας. Εδώ ο Δαβίδ, ένας άνθρωπος που τον εξέλεξε από μικρό παιδί ο Κύριος για να είναι βασιλέας επί τον Ισραήλ, τον έκανε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ήταν όμως ένας άνθρωπος ταπεινός, αδερφοί, και μάλιστα ήταν τόσο έτσι, και έδειχνε και μικρός, με την έννοια ότι δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο, που ακόμη και ο ίδιος του ο πατέρας, ο Ιεσέ, όταν ήρθε ο Σαμουήλ, του είπε ο Κύριος, πήγαινε εκεί στον οίκο του Ιεσέ, γιατί έχω εκλέξει κάποιον από τους γιους του να τον κάνω βασιλέα, του είπε του Σαμουήλ. Ακόμη και ο ίδιος του ο πατέρας δεν θεωρούσε αυτό το παιδί ότι είναι ικανό να το έχει εκλέξει ο Κύριος. Και αδερφοί αγαπητοί, είμαστε μακάρι διότι μας εξέλεξε ο Κύριος. Όχι ότι επειδή ήμασταν κάτι το εξαιρετικό, κάτι το διαφορετικό, κάτι το μεγάλο, που ήμασταν καλύτεροι από άλλους ανθρώπους, αλλά δια της χάριτος του Ιησού Χριστού είμαστε ανάμεσα στους εσωσμένους του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ξέρουμε βέβαια την ιστορία, ότι όταν περάσανε όλοι οι γη του Ιεσέ, και του λέγει ο Θεός ότι ούτε αυτός είναι, ούτε ο αυτός είναι, ούτε ο επόμενος, παραξενεύτηκε ο Σαμουήλ, λέει, τελείωσαν, λέει, τα παιδεία. Λέει, έχω, λέει, και έναν μικρό εκεί πέρα, λέει, αλλά δεν νομίζω να είναι αυτός, βρε παιδί μου. Ο ίδιος του ο πατέρας, και όταν βέβαια ήρθε μπροστά στο Σαμουήλ, του είπε ο Θεός, αυτός είναι. Γιατί αυτός είναι? Γιατί ήταν άνθρωπος ταπεινός, αδερφοί. Ήταν άνθρωπος που ομολογεί αργότερα ο Θεός μέσα στο λόγο του ότι έβρω Δαβίν τον του Ιεσέ άνδρα κατά την καρδία μου. Γιατί? Γιατί ήταν άγιος, όλη του τη ζωή περπάτησε μια ζωή αγία ο Δαβίδ? Όχι. Έπεσε σε λάθη και έκανε και σοβαρά αμαρτήματα. Όμως είχε αυτό το ωραίο πνεύμα, αδερφοί. Εκτός του ότι ήταν ταπεινός, ήξερε αυτό που ακριβώς πριν ακούσαμε, να μετανοεί και να επιστρέφει στον Κύριο, αδερφοί. Να κλαίει για τις αμαρτίες του, ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας, και να μετανοεί και όχι να μεταμελείται όπως ο Σαούλ, όταν τον έλεγξε εκεί πέρα ο Σαμουήλ, αλλά αυτός, σκεπτόμενος το τι χάνει, είπε, έδειξε μία μορφή μετάνοιας που δεν ήταν όμως μετάνοια, ήταν μεταμέλεια. Δηλαδή ήταν η λύπη του, εξέφρασε τη λύπη του ουσιαστικά εκείνη τη στιγμή, γιατί καθώς του είπε ο προφήτης του Θεού, θα σου στερηθούν όλα όσα σου χάρισε ο Θεός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά αδερφοί αγαπητοί,
Ευχαριστούμε τον Θεό ότι ο Κύριος μας έχει χαρίσει τις μέγιστες και τίμιες επαγγελίες Του. Και εδώ αυτό ακριβώς λέει στον Δαβίδ ο Κύριός μας με τον προφήτη εδώ τον Νάθαν και του υπόσχεται ότι θα τον ευλογήσει και όχι μόνο αυτόν αλλά και τον ιό του και το σπέρμα του γενικότερα μετά από αυτόν ότι θα είναι ευλογημένος στον αιώνα. Και βέβαια ξέρουμε ότι είναι ευλογημένος στον αιώνα διότι από το Δαβίδ εξήλθε κατά σάρκα ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και απορεί βέβαια ο Δαβίδε, λέει ποιος είμαι εγώ Κύριε και με επισκέφτηκες. Και λέει ο Λόγος του Θεού, τι είναι ο άνθρωπος ώστε να ενθυμίσαι αυτόν. Ο Υιός του ανθρώπου ώστε να τον επισκέπτεσαι. Έκανες λέει αυτόν λίγο κατώτερο των αγγέλων, αλλά όπως και να έχει αδερφοί αγαπητοί, δεν πάβει ο άνθρωπος μπροστά στο μεγαλείο του Θεού να είναι τίποτα, μία κουκίδα. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Μία σκόνη στο σύμπαν. Κι όμως μέσα σε αυτό το ταπεινό σώμα ευδόκησε ο Θεός να κατοικήσει και να το κάνει ναό του. Δόξα στο Κύριό μας. Ευχαριστούμε τον Θεό ότι μας χάρισε το Πνεύμα Του το Άγιο και μας έχει κάνει δια του Πνεύματος του Αγίου παιδιά δικά Του αδερφοί. Και μας έχει δώσει την παρησία δια αυτού του Πνεύματος να τον καλούμε και εμείς Πατέρα αδερφοί. Δόξα στο Κύριό μας. Σε ποιον, στον άνθρωπο, σε ένα πύλινο σκεύος ήρθε να κατοικήσει το μεγαλείο του Θεού αδερφοί. Αν το αναλογιστούμε, τι μεγαλείο έχει γίνει στη ζωή του ανθρώπου ο οποίος τον δέχτηκε και είπε «Κύριε, θέλω να γίνω μαθητή σου. Θέλω να ζήσω αιώνια μαζί σου». Δόξα στο Θεό. Δόξα στο Θεό μας και αδερφοί. Σε Αυτόν ανήκει η δόξα. Αμήν. Και η τιμή και η λατρεία μόνο σε Αυτόν. Θλίβομαι καμιά φορά ακούω ανθρώπους λένε το λατρεύω λέει αυτό το ό,τι και να είναι το παιδί μου, τον άντρα μου δεν ξέρω τι λέει ο καθένας. Η τιμή και η λατρεία ανήκει μόνο στον Κύριο αδερφή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ ο Δαβίδ παρότι ακούει αυτά τα ωραία πράγματα από τον Νάθαν δεν επέρεται η καρδιά του, δέχεται με πολύ ωραίο τρόπο αυτά τα οποία του υπόσχεται ο Λόγος του Θεού. Και ευχαριστούμε το Λόγο του Θεού για αυτό το χάρισμα που λειτουργεί μέσα στην Εκκλησία μας, στην προφητεία, που έχει δώσει ο Κύριος για να, πώς το λέει στον Ιερεμία, λέει για να εκριζώνει, τι να εκριζώνει, τα ζυζάνια, να κατασκάπτεις, του λέει του Ιερεμία, σε κατέστησα λέει στα έθνη για να εκριζώνεις τα ζυζάνια, να κατασκάπτεις ποιο, τη σκληρή καρδιά, να την κάνει μαλακή γη, να μπορεί να σπαρεί, ευχαριστούμε τον Θεό, να καταστρέφεις ποιο, τα έργα του διαβόλου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να κατεδαφίζεις ότι είναι κακός κείμενο. Να ανοικοδομείς τις καρδιές, ευχαριστούμε τον Θεό. Και να καταφυτεύεις. Να σπέρνεις και να πιάνει ο Λόγος του Θεού μέσα, ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό το χάρισμα που λειτουργεί μέσα στην Εκκλησία μας, αδερφοί. Παίρνει λοιπόν ο Δαβίδ μια πολύ ωραία θέση, όχι γιατί ακούει καλά πράγματα, γιατί και αργότερα άμα θα δούμε παρακάτω που έρχεται να τον ελέγξει ο Λόγος του Θεού και
και πάλι παίρνει ωραία θέση. Δεν εξεγείρεται μέσα του, δεν εκρήγνεται μέσα του να πει τι είναι αυτά που μου λες όταν τον ελέγχει. Και τα καλά, στα καλά θα έλεγε κανείς, αφού ακούει καλά, ωραία θέση θα έπαιρνε. Όχι. Αλλά είναι τέτοια η καρδιά του, αδερφή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και στα καλά που ακούει και στα κακά όταν θα ακούσει, θα δεχτεί το λόγο του Θεού. Έτσι πρέπει να είναι η καρδιά μας, αδερφή. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Και έχει μια πολύ ωραία θέση εδώ ο Δαβίδ, λοιπόν. Και, και αποτελεί παράδειγμα για όλους μας. Και γι' αυτό βέβαια είναι γραμμένα όλα μέσα στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη. Γιατί όλη η γραφή λέει είναι θεόπνευστος και ωφέλιμος προς διδασκαλία, προς έλεγχο, για εκπαίδευση του ανθρώπου μετά της δικαιοσύνης, γιατί είναι τέλειος ο άνθρωπος του Θεού, ετοιμασμένος εις παν έργων αγαθών. Και ό,τι έχει γραφτεί για να μπορούμε και εμείς να παραδειγματιστούμε από αυτά που διαβάζουμε. Ευχαριστούμε το Θεό, αδερφοί. Και ευχαριστεί τον Κύριο ο Δαβίδ εδώ πέρα, ευλογεί το Θεό για αυτές τις υποσχέσεις του. Και να ξέρουμε, αδερφοί, ότι τα καλά που ακούει εδώ πέρα είναι κίνδυνος. Είναι κίνδυνος για αυτόν. Κινδυνεύει αυτός ο άνθρωπος, διότι όταν έρθουν καλά πράγματα στη ζωή, λέει ο Λόγος του Θεού, καλύτερα να πηγαίνει, λέει κανείς, σε οίκο πένθους παρά σε οίκο συμποσίου. Δεν κινδυνεύει στον οίκο του πένθους, στον οίκο του συμποσίου, μέσα στη χαρά, και όταν σου έρχονται όλα καλά, εκεί κινδυνεύεις. Ο Παύλος λέει, μου εδόθηκε, λέει, σκόλοπας, άγγελος, λέει, Σατάν, δια να με ραπείς, για να μην επέρομαι, για την υπερεπιφωλή των αποκαλύψεων. Αυτός που προσευχότανε και θεραπευότανε άνθρωποι άλλοι, ο ίδιος δεν μπορούσε να θεραπευτεί, γιατί, λέει, προσευχήθηκα, λέει, και μία και δύο και τρεις, αλλά, λέει, στο τέλος μου είπε ο Κύριος ότι, λέει, αρκεί η χάρις μου για να μην επέρεσε. Γιατί διέκρινε ο Θεός ότι μέσα στην τόση ευλογία που είχε χαρίσει στον Παύλο κινδύνευε να χαθεί η ψυχή του από έπαρση. Και ένα πράγμα από το οποίο κινδυνεύει ο άνθρωπος του Θεού είναι η έπαρση. Η υπερηφάνεια, ακριβώς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ ο Δαβίδ βλέπουμε πόσο ωραία ταπεινή θέση παίρνει, αδερφοί μου. Και μιλάει εδώ για την εκκλησία του, την εκκλησία του Θεού. Δεν είναι άλλο έθνος επί της γης όσο λαός σου, όσο Ισραήλ, η εκκλησία του Κυρίου μας. Δεν υπάρχει άλλος λαός τέτοιος, αδερφοί. Γιατί οι άνθρωποι έξω δεν έχουν ελπίδα. Χάνονται από έλλειψη γνώσεως. Γιατί δεν γνωρίζουν ότι υπάρχει ελπίδα, και η ελπίδα λέγεται Χριστός, αδερφοί. Και δια της ελπίδος σωθήκαμε. Δεν είναι κάτι που το βλέπουμε, λέει ο Λόγος του Θεού, η ελπίδα. Άμα, λέει, το βλέπαμε, και γιατί να το πιστεύουμε τότε? Δεν έχει και νόημα. Αλλά παρότι δεν βλέπουμε, ελπίζουμε και ξέρουμε ότι θα λάβουμε, αδερφοί. Δόξα σε έχει το όνομα του Κυρίου μας. Και ξέρουμε ότι θα μας χαρίσει το τέλος του αγώνα μας, θα μας βοηθήσει σε αυτόν τον αγώνα μας ο Κύριος, και θα τερματίσουμε αυτόν τον αγώνα. Γιατί το λαό του, λέει, ήρθε, λέει, να εξαγοράσει, ο Θεός, λέει, ήρθε να εξαγοράσει δια λαών αυτού και δια να κάνει αυτόν ονομαστόν και να ενεργήσει υπέρ ημών πράγματα μεγάλα και θαυμαστά. Μας εξαγόρασε ο Θεός, αδερφοί. Και όχι δια αργυρίου, με χρήματα. Μας εξαγόρασε την ψυχή μας από αυτόν που την διεκδικούσε, αδερφοί. Από τον εχθρό της ψυχής. Μας εξαγόρασε όμως δια του αίματος αυτού, αδερφοί. Έχισε το αίμα του για σένα και για μένα, αδερφέ, πάνω στο σταυρό του Γολγοθά.
Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Γιατί πάνω σε αυτό το σταυρό έπρεπε να βρεθούμε εμείς, αδερφοί. Για τα λάθη μας, για τις αμαρτίες μας, για τον κακό μας εαυτό. Αλλά αυτός μας άλλαξε. Μας εξαγόρασε πρώτα και στη συνέχεια μας αναγέννησε, αδερφοί. Μας έκανε νέα κτίσματα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και στερέωσε αυτόν σε αυτόν τον λαό σου Ισραήλ, δια να είναι λαό σου εις τον αιώνα, και εσύ Κύριε έγινες Θεός αυτόν, και έγινε ο Θεός μας, αδερφοί. Έγινε αυτός που μας δείχνει το δρόμο. Έγινε φως μέσα σε σκοτεινό τόπο. Έγινε η οδός της ζωής. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί λέει ο Λόγος του Θεού, λέει, εάν, λέει, τον ίδιο αυτού Υιό δεν εφίσθη, πως με τα ταύτα δεν θέλει χαρίσει σε εσάς τα πάντα, αφού έδωσε, λέει, τον ίδιο του, δηλαδή τον Υιό επάνω στο σταυρό, για σένα και για μένα, αδερφέ μου, πως μετά από όλα αυτά δεν θα σου χαρίσει τα πάντα. Γι' αυτό μας καλεί ο Λόγος του Θεού ποτέ να μην χάνουμε την ελπίδα μας, αδερφοί. Ποτέ. Είμαστε σαν τους άλλους ανθρώπους. Απελπίστηκα, λέει. Δεν είναι λόγια αυτά να τα λέει ένας χριστιανός, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ποτέ δεν χάνουμε την ελπίδα μας. Και αν θα έρθουν ταλαιπωρίες, θα έρθουν θλίψεις, θα έρθουν ασθένειες, εδώ ο Δαβίδ χαίρεται. Γιατί πιστεύει όλα αυτά και δοξάζει τον Θεό, αλλά τι έχει περάσει μέχρι τώρα? Τίποτα καλό δεν έχει συμβεί ακόμη στη ζωή του. Τη μία μέσα στους πολέμους, την άλλη κυνηγημένος από τον Σαμουήλ, από τον Σαούλ, συγγνώμη. Αλλά στάθηκε πάντοτε πιστός, αδερφοί. Και μάλιστα όταν του δόθηκε και ευκαιρία να ξεφορτωθεί εκεί το Σαούλ που τον κυνηγούσε πια τέλος πάντων, και πήγε εκεί μέσα στη σπηλιά να κοιμηθεί που ήταν και ο Δαβίδ παραμέσα, δεν δέχτηκε την γνώμη αυτών, τις εισηγήσεις αυτών που του λέγανε πήγαινε να τον σκοτώσεις να τελειώνουμε. Όχι, λέει, να βάλω, λέει, πάνω, λέει, το χέρι μου, λέει, στον κεχρισμένο του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά γι' αυτό μετά ο Θεός τον ευλόγησε, αδερφοί. Γιατί είχε πάντοτε καλή, αγαθή καρδιά ο Δαβίδ, αδερφοί. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Και δεν πάβει βέβαια να προσεύχεται, δεν εγκαταλείπει τον αγώνα. Ωραία, πήραμε τις επαγγελίες. Τώρα θα καθίσουμε ήσυχα να δούμε πότε θα έρθουνε για να απολαύσουμε. Όχι, δεν είναι έτσι. Αλλά τι λέει, βλέπουμε εδώ, προσεύχεται, συνεχίζει να προσεύχεται ο Δαβίδ, αδερφοί. Τι λέει, Κύριε, Θεέ, το λόγο τον οποίο ελάλησας περί του δούλου σου και περί του οίκου αυτού, ας στερεωθεί στον αιώνα και κάνω ως ελάλησας. Ωραία προσευχή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ξέρουμε ότι ο Θεός θα ενεργήσει όσα μας έχει υποσχεθεί, αλλά δεν πάβουμε να προσευχόμαστε, ούτε αποκάμουμε. Ούτε αποκάμουμε. Αλλά προσευχόμαστε και λέμε, Κύριε, τάχινε. Τάχινε. Και να ξέρεις, αν έχεις λάβει επαγγελία από τον Κύριο, ο Κύριος θα ενεργήσει. Δεν ξεχνά, και αν αργεί, δεν ξεχνά ο Λόγος του Θεού, αδερφοί. Και θα κάνει αυτό που σου είπε. Δόξα στο Θεό. Αλλά γιατί? Γιατί προσεύχομαι? Για να καλοπεράσω? Για να υψωθώ μεταξύ των υπόλοιπων ανθρώπων? Όχι. Για να μεγαλυνθεί το όνομά σου ως αιώνος, ώστε να λέγωσαι ο Κύριος των δυνάμεων είναι ο Θεός επί τον Ισραήλ. Αυτός είναι ο λόγος. Αυτό είναι πάνω από όλα που θέλω στη ζωή μου. Να δοξάζεσαι εσύ, Κύριε. Εσύ να δοξάζεσαι, εσύ να είσαι μπροστά. Και εγώ να ακολουθώ, Να με κρύβεις πάντοτε με τη δόξα σου. Να είμαι πάντοτε πίσω. Ποτέ να μην προφορεύομαι. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας, αδερφοί. Και αυτό που έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι αυτό που
έτσι όπως κλείνει την προσευχή του ο Δαβίδ, λέει «Από τις ευλογίας σου, υπό της ευλογίας σου, ας είναι ο οίκος του δούλου σου ευλογημένος εις τον αιώνα». Αυτό θέλουμε, αδερφοί, ο καθένας μας, για όλη την Εκκλησία του Θεού, για μας τους ίδιους. Ευχαριστούμε τον Θεό για τις οικογένειές μας, για την Εκκλησία Του. Να είμαστε ευλογημένοι υπό του Κυρίου. Δεν ξέρουμε εμείς ποια είναι η ευλογία που έχει ετοιμασμένη ο Θεός για ο καθένας για εμάς. Ο Κύριος ξέρει τι είναι καλό για εμάς. Και να λέμε πάντοτε «Κύριε, να γίνει σε εμάς το θέλημά Σου, Κύριε». Αμήν. Αμήν.